Το βραβείο για την καλύτερη στρατηγική επικοινωνίας δίνεται στον όμιλο των φίλων του Liberty. Το Liberty νομίζω ότι είναι το έμβλημα της ελληνικής ναυτιλίας και της ελληνικής ναυτιλίας που πετυχαίνει. Είναι μια γέφυρα ανάμεσα στη θάλασσα και στη στεριά, στα νησιά και στα λιμάνια. Είναι μια γέφυρα ανάμεσα στους ναυτικούς και τα γραφεία. Είναι μια γέφυρα στην καρδιά όλων μας, γιατί αυτό είναι το Liberty. Το Liberty είναι η εικόνα, το πρόσωπο, το δυναμικό της ελληνικής ναυτιλίας. Άρα δεν υπάρχει καλύτερη επικοινωνία, καλύτερη στρατηγική πράξη από το να αναδεικνύουμε την ελληνική ναυτιλία μέσω ενός εμβλήματος. Και αυτό είναι το Liberty. Ήταν χειμώνας του 2009 και συγκεκριμένα 11 Ιανουαρίου του 2009, όταν καταπλέει στην ακτή Βασιλιάδη στον Πειραιά το θρυλικό πλέον Steamship Hellas Liberty, ένα από τα 3 πλοία τύπου Liberty που υπάρχουν ακόμα και σήμερα στις θάλασσες του κόσμου. Το πλοίο Hellas Liberty παραχωρήθηκε στη χώρα μας από την Αμερικανική κυβέρνηση τον Ιούλιο του 2008, έπειτα από πολυετείς προσπάθειες των Ελληνοαμερικανών γερουσιαστών Λεωνίδα Ραπτάκη και Δημητρίου Γιάνναρου, καθώς βεβαίως και χάρη στη βοήθεια του τότε Αμερικανού πρεσβευτή στην Ελλάδα, Charles Rees. Βέβαια, αυτός που συνέλαβε εξ αρχής την ιδέα της εξέβρεσης ενός πλοίου Liberty για να έρθει στην Ελλάδα και να μετατραπεί σε ένα μουσείο αφιερωμένο στη σύγχρονη ιστορία της ελληνικής ναυτιλίας ήταν ο εφοπλιστής Σπύρος Πολέμης. Όμως το Liberty που εντοπίστηκε στο Norfolk της Virginia, τον ΗΠΑ, ξεχασμένο σε ένα νεκροταφείο πλοίων, δεν θα έφτανε ποτέ στην Ελλάδα εάν ο αείμνηστος καπετάν Βασίλης Κωνσταντακόπουλος δεν αναλάμβανε ένα μεγάλο μέρος των εξόδων για τη ρημούλκηση του πλοίου στον Πειραιά και βεβαίως τα έξοδα για την αποκατάστασή του. Ήταν όμως και πολλοί άλλοι Έλληνες εφοπλιστές που βοήθησαν στο εγχείρημα της ρημούλκησης αλλά και αποκατάστασης του Liberty, όπως ο καπετάν Παναγιώτης Τσάκος. Το Hellas Liberty πρόλαβε να έρθει στη χώρα εγκαίρως, στα τέλη της περασμένης δεκαετίας, σαν μαρτυρία και υπενθύμηση της θυσίας των ανθρώπων της θάλασσας και των πολλών τους κόπων. Σαν μαρτυρία επίσης και υπενθύμηση όλων αυτών που έχει προσφέρει η θάλασσα στη χώρα, επιχειρηματικά ταλέντα, οργανωτικά, πολιτικά στελέχη. Θυμίζει επίσης τον άνθρωπο πίσω από όλη αυτή την προσπάθεια, τον αείμνηστο καπετάν Βασίλη Κωνσταντακόπουλου, που δεν είναι σήμερα μαζί μας, αλλά νομίζω ότι αυτό το βραβείο με έναν τρόπο τιμά και τη δική του μνήμη. Σήμερα, μετά από εκτεταμένες εργασίες συντήρησης και αποκατάστασης, λειτουργεί υπό την αιγίδα του ομίλου Φίλων Liberty ως ένα πλωτό μουσείο, ένα μοναδικό πλωτό μουσείο για την Ελλάδα. Ο όμιλος χρήζει της υποστήριξης όλων όσων αγαπούν την Ελλάδα της ιστορίας, την Ελλάδα της ναυτιλίας και την Ελλάδα της θάλασσας, για να μπορεί το Hellas Liberty να παραμένει ο συνδετικός εκείνος κρίκος του ένδοξου χθες και του ελπιδοφόρου σήμερα και αύριο της ελληνικής ποντοπόρου ναυτιλίας.